Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Τώρα θα μου πείτε, μετά από την κυρία Γιάννα Κανέλη, τον κύριο Θωμά Λαυσή και την κυρία Πόπη Δωμάζου, τι θα πω εγώ. Το ίδιο αναρωτιέμαι και εγώ αυτή τη στιγμή. Το μόνο σίγουρο πάντως είναι ότι θα πω ότι το βιβλίο αυτό γράφτηκε με πολύ αγάπη και όχι με κόπο, όπως πολύ εύστοχα είπε η κυρία Κανέλη. Δεν είμαι από αυτούς δηλαδή που θα σας πούνε ότι το βιβλίο αυτό γράφτηκε με αίμα, δάκρυα και υδρότα. Γράφτηκε πολύ απλά με αγάπη. Να γυρίσουμε το χρόνο πίσω 40 χρόνια για να συναντήσουμε εκεί ένα παιδί 17 ετών, το οποίο είχε δύο μεγάλες αγάπες στη ζωή του. Η μία ήταν ο Παναθηναϊκός και η άλλη ήταν ο Έλβης. Και από τον Έλβης προέκυψε η αγάπη του για τη ροκ μουσική γενικότερα. Αυτό το παιδί ήμουν εγώ λοιπόν, όπως θα καταλάβατε, και τότε ήταν η πρώτη μεγάλη ευρωπαϊκή πορεία του Παναθηναϊκού που βίωσα ως φίλαθλος από τις εξέδρες του Ολυμπιακού Σταδίου και από τους τηλεοπτικούς δέχτες όσον αφορά τα εκτός έδρας παιχνίδια. Κατά συνέπεια είμαι συναισθηματικά δεμένος ακόμα με αυτή την ομάδα, με αυτούς τους παίχτες που έχω τώρα μπροστά μου. Κάτι που δεν φανταζόμουν ποτέ πριν από 40 χρόνια ότι θα γίνει. Από εκεί και πέρα αυτός ήταν ο πρώτος λόγος, μπορώ να πω, που είχα στο μυαλό μου την ιδέα κάποτε ίσως να μπορέσω να γράψω κάποιο βιβλίο για αυτή την πορεία. Ο δεύτερος λόγος ήταν ότι θεωρούσα και θεωρώ ότι η επιτυχία αυτή του Παναθηναϊκού δεν ήταν απλά μία από τις μεγαλύτερες του συλλόγου. Ήταν μία από τις μεγαλύτερες του ελληνικού ποδοσφαίρου, διότι οι παλαιότεροι θα θυμούνται πάρα πολύ καλά ότι οι περισσότερες ελληνικές ομάδες τότε αποχαιρετούσαν τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις συνήθως από τον πρώτο ή τον δεύτερο γύρο, εκτός από ελάχιστες εξαιρέσεις. Ο Παναθηναϊκός κοίταξε στα μάτια μεγαθύρια της εποχής. Ενδεικτικά θα πω, χωρίς να σας κουράσω, η Φέγενορντ μετρούσε ήδη ένα κύπελο πρωταθλητριών, ένα κύπελο UEFA και ένα διυπηρετικό κύπελο. Η Γκέντεμπορκ είχε κατακτήσει το 1982 το κύπελο UEFA, νικώντας 2 φορές το Αμβούργο του Χάπελ. Η Δε Λίβερπουλ ήταν μία από τις κορυφαίες ομάδες όλων των εποχών στην Ευρώπη, ήδη με 4 κύπελα πρωταθλητριών και 2 κύπελα UEFA. Η πιο αδύναμη ομάδα θα έλεγα ότι ήταν η Λίνφιλντ, η οποία όμως αποδείχτηκε σκληρό καρύδι, διότι ο Παναθηναϊκός χρειάστηκε να κάνει επική ανατροπή στο Μπέλφαστ. Βρέθηκε να χάνει απρόσμενα 3-0 στο πρώτο ημίωρο και να το γυρίσει τελικά και να πάρει την πρόκριση σε 3-3. Αυτοί λοιπόν ήταν οι δύο λόγοι που στριφογύριζαν στο μυαλό μου κάποια στιγμή να μπορέσω να γράψω ένα βιβλίο. Όπως σας είπε και ο Ανδρέας λίγο πριν, κλείσαμε ένα ραντεβού ακριβώς πριν από 2 χρόνια, Ιούνιος ήταν, το 2023. Του είπα την ιδέα μου, συμφώνησε αμέσως και το νερό σιγά σιγά μπήκε στο αυλάκι. Δεν θέλω να σας κουράσω λέγοντας τα αποτελέσματα των αγώνων, το ποιοι έβαλαν τα γκολ και τις σημαντικότερες φάσεις. Αυτά είναι καταγεγραμμένα στο βιβλίο, λίγο πολύ περισσότερα τα γνωρίζετε. Θα ήθελα να σας πω όμως κάτι άλλο, χωρίς να μακρηγορήσω. Χτες κάποια στιγμή το βράδυ έκλεισα τα μάτια μου και σκέφτηκα ποιες εικόνες μπορούν να μου έρθουν στο μυαλό από αυτή την πορεία. Μακριά από τα γκολ, μακριά από τις σημαντικές φάσεις που μπορεί να βλέπουμε όλοι σε βίντεο αυτή τη στιγμή στο διαδίκτυο. Οι πρώτες λοιπόν εικόνες που μου ήρθαν ήταν καταρχάς του Κώστα Ταράση, ο οποίος δυστυχώς δεν μπορεί να είναι σήμερα μαζί μας λόγω δουλειάς, έχετε τους χαιρετισμούς του, με δεμένο κεφάλι, με ράματα, να παρακούει τις εντολές του κυρίου Μπελούση, του γιατρού του Παναθηναϊκού, που του είπε να γίνει αλλαγή και να συνεχίζει να παίζει στο παιχνίδι με τη Φέγενορντ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Η δεύτερη εικόνα είναι του κυρίου Νίκου Καρούλια, αποκαμωμένος πλέον από την υπερπροσπάθεια και τις ομηρικές μάχες με τον θηριώδη Νίλσον της Γκέντεμπορκ να είναι στα χέρια των φιλάθλων που είχαν πει μέσα στον αγωνιστικό χώρο μετά τη λήξη του αγώνα με την Γκέντεμπορκ και να πανηγυρίζει με ό,τι δύναμη του είχε μείνει. Θυμήθηκα αυτό που είχα διαβάσει και το έκανα εικόνα, τον Γιάννη Κυράστα, τον αείμνηστο Γιάννη Κυράστα,
ο οποίος στο αεροπλάνο της επιστροφής από το Belfast, παρόλο που ο Παναθηναϊκός είχε προκριθεί, καθόταν σκυθροπός και αμίλητος. Και γιατί το έκανε αυτό? Γιατί δεν είχε παίξει καλά τα πρώτα 30 λεπτά του αγώνα, που δεν είχε παίξει καλά όλη η ομάδα, και ήταν τα μοναδικά 30 λεπτά σε όλη την πορεία του Παναθηναϊκού που δεν είχε παίξει καλά. Και αυτός ήταν λόγος που καθόταν αμίλητος μόνος του. Μου ήρθε στο μυαλό ο Γιάννης Βονόρτας, ο οποίος στο παιχνίδι με την Γκέντεμπορκ, στο Ολυμπιακό στάδιο, με το πόδι του τούμπανο, κατάφερε και έβγαλε όλο τον αγώνα. Μου ήρθε στο μυαλό ο Κένι Νταλγκλής, ο άσος της Λίβερπουλ, ο οποίος κρατώντας τη φανέλα του στο χέρι, στον ημιτελικό της Αθήνας, έψαχνε στα αποδυτήρια να βρει τον αείμνηστο στο Γιάννη Δοντά. Ήθελε να του παραδώσει τη φανέλα του. Γιατί ο Γιάννης Δοντάς τον είχε αντιμετωπίσει στο Άνφιλντ και είχε παίξει τίμιο και καθαρό παιχνίδι. Έκανα εικόνα τον Σπύρο Λιβαθινό, ο οποίος με σπασμένα πλευρά έδωσε το σύνθημα της αντεπίθεσης στο Belfast. Πράγμα που δεν νομίζω να υπήρχαν πολλοί ποδοσφαιριστές που θα μπορούσαν να κάνουν. Τον κύριο Γεροθόδωρο. Ο οποίος μου εκμυστηρεύτηκε ότι μπαίνοντας στο Ολυμπιακό στάδιο στο παιχνίδι με την Γκέντεμπορκ και βλέποντας αυτό το ανεπανάληπτο σκηνικό που γινόταν από 80.000 φιλάθλους, δεν ήξερε που βρίσκεται. Έχει ένα κενό μνήμης μέχρι σήμερα. Δεν ξέρει πώς βρέθηκε από τη φυσούνα μες στο γήπεδο. Έκανα εικόνα το Ρότσα, ο οποίος ήταν τιμωρημένος και δεν έπαιξε στο Ούλεβι, να είναι θηρίο στο κλουβί έξω από το γήπεδο. Ο οποίος προλογίζει το βιβλίο και τον ευχαριστώ θερμά, δυστυχώς δεν μπόρεσε να είναι σήμερα μαζί μας. Έκανα εικόνα τον Βέλι Μιρζάετς, ο οποίος ο Ζέκο, ο οποίος στο παιχνίδι με τη Φέγενορντ στο Ντεκούιπ στο Ρότερνταμ έκανε απανωτές ενέσεις για να μπορέσει να παίξει, γιατί ήταν τραυματίας. Έκανα εικόνα το Θανάση Δημόπουλο, ο οποίος μας μίλησε σε ένα βίντεο που θα δούμε σε λίγο, να είναι και αυτός αποκαμωμένος από την κούραση στο ημίχρονο του αγώνα με την Γκέντεμπορκ στο Ολυμπιακό στάδιο, να έχει ξαπλώσει, να είναι κάποιος από πίσω του και να του κάνει μασάζ, να γυρίζει και να βλέπει τον Γιώργο Βαρδινογιάννη. Έκανα εικόνα το Σαραβάκο, το Δημήτρη Σαραβάκο να παίρνει την μπάλα πριν εκτελέσει το πέναλτι με μια ολύμπια ψυχραιμία, τη στιγμή που στο γήπεδο δεν ακουγόταν άχνα, νεκρική σιγή, και πολλοί από τους συμπαίκτες του είχαν γυρίσει την πλάτη, δεν μπορούσαν καν να δουν. Θυμήθηκα τον Κώστα Μαυρίδη, τον χαμελέον του Παναθηναϊκού, ο οποίος έπαιξε σε 3 διαφορετικές θέσεις. Ξεκίνησε center for, με την Γκέντεμπορκ έπαιξε αμυντικός μέσος και με τη Λίβερπουλ καθιερώθηκε κεντρικός αμυντικός για το υπόλοιπο της καριέρας του. Και ο καλύτερος. Έκανα εικόνα και τον Κώστα Αντωνίου, ο οποίος στο παιχνίδι με τη Λίβερπουλ αγωνίστηκε από τραυματισμό, αλλά δεν λιγοψύχησε, έδωσε τα πάντα. Έχω κάνει εικόνα και τον διπλανό μου, τον Θωμά Λαυτσή, τον Γκέρβερο κάτω από τα δοκάρια, αλλά πώς τον έχω κάνει εικόνα τώρα? Δεν τον έχω κάνει εικόνα όπως ήταν στα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Τον έχω στο μυαλό μου με εκείνο το φοβερό και τρομερό καπελάκι που φορούσε στα παιχνίδια όπου είχε πολύ ήλιο. Τα μεσημεριανά παιχνίδια. Έτσι τον έχω στο μυαλό μου, ακόμα και
Πάντα γέλιο και πάντα τον έχω στο μυαλό μου. Ακόμα και τα παιχνίδια που βλέπω στο βίντεο είναι σαν να τον βλέπω με το καπελάκι. Έκανα εικόνα τους δύο Γρηγόρηδες. Μπορεί να μην έπαιξαν πολύ, αλλά ήταν σημαντική η συμμετοχή τους. Ο Γρηγόρης Παπαβασιλείου και ο Γρηγόρης Χαραλαμπίδης, που έπαιξαν σε όλα τα παιχνίδια με πάθος. Και φυσικά έκανα εικόνα τον Δήμο Κάβουρα και τον Νίκο Καραβίδα, οι οποίοι έκαναν το όνειρό τους πραγματικότητα και έπαιξαν με τη Λίβερπουλ, με μία από τις κορυφαίες ομάδες στην Ευρώπη, ο ένας στο Άνφιλντ και ο άλλος στο Ολυμπιακό Στάδιο. Φυσικά έκανα εικόνα και το Γιάτσεκ Μοχ. Και ποια ήταν η εικόνα που είχα στο μυαλό μου? Αυτή από το παιχνίδι με τη Λίβερπουλ στο Άνφιλντ, όπου μη δεχόμενος την αδικία που γινόταν από τον Γκάιζερ, ήθελε να ορμήξει μέσα στον αγωνιστικό χώρο και το συγκρατούσε ο υπόλοιπος πάγκος. Να πω σε αυτό το σημείο και κάποια λόγια που μου έχουν μείνει στο μυαλό, τα γράφω και στο βιβλίο, του δημοσιογράφου Γιάννη Αργυρίου, όταν τελείωσε το παιχνίδι με την Φέγενορντ, ο οποίος είχε πει χαρακτηριστικά «Απόψε το Ρότερνταμ θα γίνει Αθήνα, θα γίνει Ελλάδα». Αυτά λοιπόν μου ήρθαν στο μυαλό μου, πέρα από τα γκολ και πέρα από τις φάσεις, και όταν άνοιξα πλέον τα μάτια μου, είπα ότι πολύ απλά όλα αυτά που είδα είναι ο Παναθηναϊκός. Γιατί Παναθηναϊκός σημαίνει, όπως όλοι ξέρουμε, μαχητική ψυχή. Αυτοί οι παίχτες, όλο το επιτελείο, όλη η ομάδα ήταν μαχητές. Γι' αυτό εξάλλου και ο τίτλος του βιβλίου. Οι ημίθεοι δεν λυγίζουν. Το πώς προήλθε ο τίτλος τα είπε ο Ανδρέας, απλά μας επηρέασε λίγο και το πρωτοσέλιδο της Αθλητικής Ιχούς μετά από το παιχνίδι με την Γκέτεμπορκ και την πρόκριση στο Ολυμπιακό Στάδιο, η οποία είχε ως πρωτοτίτλο «Οι ημίθοι δεν λύγησαν». Εμείς δώσαμε μια διαχρονικότητα. Σε αυτό συνέβαλε ο Αριστοτέλης Μπενόγλου και ο Ανδρέας Οικονόμου φυσικά. Και να σας δώσω και μια είδηση, θα ακουστεί για πρώτη φορά, ότι ήδη έχω ξεκινήσει να γράφω το επόμενο βιβλίο, το οποίο είναι σε προχωρημένο στάδιο θα έλεγα, και θα έχει σχέση αυτή τη φορά με τους ημίθεους του 1995-96. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος. Θα πω φυσικά ότι το βιβλίο αυτό είναι αφιερωμένο στις 3 Ελένες της ζωής μου. Τη μητέρα μου, που δεν είναι πλέον μαζί μας, αλλά πιστεύω θα μας βλέπει από κάπου. Εξάλλου είναι η αιτία που έγινε Παναθηναϊκός. Στη γυναίκα μου και την κόρη μου. Πολύ απλά, διότι χωρίς αυτές δεν θα είχα κάνει τίποτα ποτέ. Είναι πηγή έμπνευσης για μένα. Να ευχαριστήσω το εκλεκτό μας πάνελ, την κυρία Γιάννα Κανέλη, για αυτά τα φοβερά που είπε. Μόνο ένα πράγμα θα σας πω. Ξέρετε τι είναι να έχεις γενέθλια και να βλέπεις μέσα στο Ολυμπιακό Στάδιο τον Παναθηναϊκό να περνάει τη Γκέτεμπορκ. Οι παίκτες δεν το ξέρανε. Τους θυμίζω σήμερα, 20 Μαρτίου, το μεγαλύτερο δώρο που μου έχει κάνει ποτέ κανείς. Σε αριθμό φιλάθλων, σε νίκη και από ποδοσφαιριστές. Εγώ όμως το ήξερα και το κατέγραψα. Τώρα. Όλα τα έχεις γράψει εσύ. Λοιπόν, να ευχαριστήσω επίσης τον κύριο Θωμά Λαυτσή, τον συντονιστή μας, τον κύριο Τάσο Επιτρόπου, όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, και φυσικά τη μεγάλη ομάδα που είναι εδώ μπροστά μου, τη 1985.